Ελκαμπή, η σέντρα του Βραζιλιάνου, κεφαλιά, 2-1, Αγιούμπ Ελκαμπή στο 66 από την παλιά από τα δεξιά. Ο Αγιούμπ Ελκαμπή νικάει τον Γκούγκεσασβίλη και λίγο μετά το 1-1, την ισοφάριση του Πανσεραϊκού, φέρνει και πάλι μπροστά στο σκορ τους ερυθρόλευκους. Στο 66 ο Αγιούμπ Ελκαμπή βγάζει από την δύσκολη κατάσταση τους ερυθρόλευκους. Ο Μαροκινός σπάει για τον Βέλντε, αυτός στον Αποστολόπουλο που βγάζει το γέμισμα, θεαματικό το γύρισμα, εντυπωσιακό το ανάποδο ψαλίδι, αλλά άστοχο από τον Αγιούμπ Ελκαμπή που χαμογελάει γιατί γνωρίζει ότι έκανε μια μεγάλη προσπάθεια για να φτάσει στην μπάλα, αλλά δεν την βρήκε όπως θα ήθελε. Καταπληκτική και η κίνηση του Αποστολόπουλου. Όπως βλέπετε, όχι τόσο το τελείωμα του Αγιούμπ Ελκαμπή, αλλά ήταν εξαιρετική προσπάθεια για να φτάσει στην μπάλα και με ένα από το ψαλίδι να δοκιμάσει να απειλήσει τον. Γεμίζει τώρα